ανάλογα πώς θα αυξηθεί ο φωτισμός. Όταν το παράθυρο είναι εδώ και βλέπω εγώ που βγάζεται έτσι, σημαίνει ότι ο ήλιος μου έρχεται από εδώ. Ναι. Εντάξει, το φως μάλλον. Οπότε από εδώ σημαίνει ότι η σκιά λογικά αποκλείται να είναι έτσι, θα πηγαίνει έτσι. Α, ναι, γιατί δεν τα ξέρω καλά αυτά με τους φωτισμούς. Θα το δω μαζί. Οπότε μπορώ να διορθώσω το παράθυρο. Θα το, ανάλογα τι θες. Τώρα, αν δεν θες να αλλάξει το άλλο, άλλαξε το... Θα Αυτό είναι το γυρίζει σε μένα. Το έχω κομμένο. Τώρα ήχος δεν θα ακούγεται γιατί θα μιλάω εγώ στο... Εντάξει, δεν μας πειράζει. Πιο πολλά σχετικά, ναι. Δραστήρι η φωτογραφία. Φωτογραφία είναι κάθε Δευτέρα. Πότε έχει φωτογραφία? Δευτέρα. Ενδιαφέρεσαι. Για ζωγραφική λίγο τώρα τα έχω ξεκινήσει σαν χόμπι. Και δεν βγαίνεις προς το τέλος. Μπορείς να καθίσεις μαζί μας. Δεν βγαίνεις προς το τέλος. Να δεις αν σας αρέσει, μπορείς να σας αρέσει. Βαγγέλης. Δεν βρίσκω μάλλον τώρα. Εδώ, εδώ είναι. Τώρα εγώ θέλω το μαύρο να πει πόλη κουβέντα. Τι θα κάνω, έλα. Ναι. Έχει να στεγνώσει, πας μέσα στο έτσι και κλείνεις αυτό. Μπράβο. Έχει να στεγνώσει. Τι, γιατί τελειώσα. Τα προβλήματα... Σε τι αρχείο μπορείς να μου το γράψεις το βίντεο?